όλα καλά. Σήμερα είναι μια ξεχωριστή μέρα. Χρειάστηκαν τρία και πλέον έτη για να ολοκληρωθεί μια διαδικασία που αισθάνομαι ότι πρέπει να ευχαριστήσω τους ανθρώπους του Ερασιτεχνικού Αθλητικού Σωματείου της ΑΕΚ, τους διοικητικούς, οικονομικούς και τεχνικούς παράγοντες της περιφέρειας Αττικής και τους επικεφαλείς βέβαια των τμήματων. Η περιφέρεια Αττικής λοιπόν στέγει ένα σπουδαίο έργο όχι μόνο για τη Φιλαδέλφεια, για τον ελληνικό αθλητισμό. Θέλω να πω ότι για πρώτη φορά μπήκαν καινούργιοι όροι και καινούργιες προϋποθέσεις όπου οι άνθρωποι του Ερασιτεχνικού Σωματείου τους σεβάστηκαν και τους ακολούθησαν. Μιλάμε για όρους και προϋποθέσεις που είχαν προτεραιότητα τη διαφάνεια των διαδικασιών, την νομιμότητα και κυρίως το δημόσιο συμφέρον. Στόχος μας είναι να συνεχίσουμε για την αθλητική ανάπτυξη της περιφέρειας ολόκληρης με ιστορικά, κοινωνικά και πολιτιστικά χαρακτηριστικά. Αρκεί να σας θυμίσω, κύριε, ότι τα τελευταία 4 έτη μιλάμε για 140 έργα εγκαταστάσεις, 217 εκατομμυρίων ευρώ από τους ίδιους χώρους της περιφέρειας Αττικής, το 10% του τεχνικού προγράμματος ουσιαστικά. Δεν μπορώ παρά να είμαι χαρούμενη και υπερηφανιστική.